Καλημέρα φίλοι μου. Επιτέλους μετά που λίγο καιρό επιστρέφουμε στα επεισόδια μας. Καφές και χορκό. Κάμε καφέ. Βάρτου παγάκια. Και ετοιμάστου να πάμε για ακόμα μια εξόρμηση. Η σημερινή μας βόλτα θα είναι στα Λεύκαρα. Πάμε να δούμε, πάμε να επισκεφθούμε έναν πολλά ιστορικό χωριό της Κύπρου, αλλά και ταυτόχρονα πολλά σημαντικό, γιατί είναι ένα χωριό γεμάτο ιστορία και πολιτιστική κληρονομιά. Τα Λεύκαρα είναι γνωστά για τα λευκαρίτικα της κεντήματα. Το χωριό ανήκει στην επαρχία Λάρνακας και όπως είπατε πριν είναι ένα από τα πιο ιστορικά χωριά της Κύπρου. Χαρακτηριστικό των χωριών των Λευκάρων είναι τα στενά δρομάκια, κάτι που δηλώνει το πόσο παλιό είναι σαν χωριό. Τα στενά δρομάκια, οι αυλές των σπιτιών, οι οποίες είναι πολλά χαρακτηριστικές, γεμάτες λουλούδια, και φυσικά ένα χωριό γεμάτο κέντημα. Στο χωριό των Λευκάρων να πούμε ότι χωρίζονται σε πάνω και κάτω Λευκαρά. Στο χωριό των Λευκάρων είναι η εκκλησία του Τιμίου Σταυρού που αξίζει να επισκεφθούμε. Δεν ξέρω αν θα είναι ανοιχτή για να πάμε. Θα κάνουμε την προσπάθειά μας και ελπίζω τούτη τη φορά, όχι ελπίζω, θέλω να πιστεύω ότι τούτη τη φορά να καταφέρω να πιω καφέ, διότι τις προηγούμενες δυο φορές δυστυχώς δεν καταφέραμε γιατί τα καφενεία ήταν κλειστά. Το όνομα του χωριού Λεύκαρα γράφεται ότι το πήρε από το χρώμα του εδάφους που επικρατεί στο χωριό, λευκά όρη δηλαδή, λευκό έδαφος, άσπρο γη. Τα λευκαρίτικα, όπως έλεγα, είναι τουλάχιστον από τον 14ο αιώνα. Έχουν μια έμπνευση και μοτίβα τα οποία είναι βασισμένα κατά τη διάρκεια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας που την αρχαία Ελλάδα, και να πούμε ότι είναι ούλα φτιαγμένα στο χέρι και εντυτά. Τώρα για καφέ δεν ξέρω προς τα που πρέπει να κινηθούμε.
Όχι, χώματα. Ναι, παιδιά, τα πράγματα θέλουν υπερβολική προσοχή. Γενικά, όλη η φάση θέλει πολύ προσοχή. Μπορεί να το είπα ξανά, να το λέω συνέχεια. Τα απαραίτητα, παιδιά, τουλάχιστον. Κράνος, σάκον. Καταλαβαίνω ότι είναι ζέστες τώρα, ειδικά τούντες μέρες. Η θερμοκρασία είναι τεράστια, είναι πολλά ψηλή. Αλλά καλύτερα να πυρώνεις παρά να έχεις οτιδήποτε άλλα θέματα. Να πούμε ότι είναι πάρα πολλά γνωστό το χωριό των Λευκαρών και γενικά από τουρισμό. Πάρα πολλοί τουρίστες επισκεφτούνται, βλέπετε καλή ώρα και groups.
Μια ιστορία που επικρατεί στο χωριό λέει ότι στη μέση του 14ου αιώνα, γύρω στο 1450 κάτι, ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι επισκέφθηκε τα Λεύκαρα, αγόρασε ένα κέντημα το οποίο σήμερα βρίσκεται στον καθεδρικό ναό του Μιλάνο. Πήρε το στο Μιλάνο, άρα μόνο και μόνο που τούτο καταλαβαίνουμε πόση πολιτιστική κληρονομιά και πόση παράδοση έχει τούτο το χωριό. Να πούμε ότι πολλές που τις γυναίκες του χωριού ασχολούνταν μόνο με τούτο, με το κέντημα, και είναι κάτι που μέχρι σήμερα το χωριό βασίζεται πολλά σε τούτη τη δημιουργία. Άμα ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι ήρθε στα Λεύκαρα, τι άλλο θέλετε να σας πω εγώ. Λοιπόν, φίλοι, ευχαριστώ πάρα πολλά για το χρόνο σας. Ακόμα έναν επεισόδιο καφέ και χορκών έφτασε στο τέλος του. Να πω ότι σήμερα κατάφερα και πιάσα τον καφέ μου. Ελπίζω καθώς βλέπατε το επεισόδιο να απολαύσατε και εσείς το δικό σας. Πάντα ένας κρύος καφές βοηθά πολλά. Καλή συνέχεια και τα λέμε στο επόμενο.